Μπράβο, μπράβο. Γιάννη, κάτσε και μου το λίγο τη ζώνη. Πάμε εμείς πέρα, οι υπόλοιποι να περάσουν, δεν χρειάζεται. Το πιστεύετε για το παιδί σας αυτό? Αν το πίστευα, θα είστε όλη την Πάτρα καλύτερα παιδί. Πιστεύετε από την αρχή ότι δεν είχε εμπλοκή? Δεν είχε και ούτε θα είχε ποτέ. Τίποτα. Εσάς τι σας είχε πει, τι σας είχε πει με το πιέσει? Τίποτα. Το παιδί μου ήταν το οποίο φρόντιαξε τους αθώους, καταλαβαίνετε. Ο εντολέας μας αφέθηκε ελεύθερος με περιοριστικούς όρους. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί από την αρχή είδαμε ότι η δικαιοσύνη μπορεί να κάνει πραγματικά τη δουλειά της και να αποδώσει τις ευθύνες εκεί που πρέπει και με τον τρόπο τον οποίο πρέπει. Δεν θα προδώσουμε τη δικαιοσύνη και τη σημερινή της απόφαση την οποία επιβραβεύουμε. Η μόνη συμμετοχή του πελάτου μας ήταν η μεταφορά ενός εκ των συγκατηγορουμένων να συναντήσει τον κάτοχο του δακτυλιδιού, ο οποίος εν συνεχεία μετέβη στο ξενοδοχείο με σκοπό την πώληση. Απεδείχθη λοιπόν ότι ήταν τελείως αποσπασματική η συμμετοχή του και γι' αυτό εκκρίθη ότι πρέπει να παραμείνει ελεύθερος. Η σημερινή απόφαση της κυρίας Ανακρίτριας και του κυρίου Εισαγγελέως για τη μη επιβολή προσωρινής κράτησης στον εντολέα μας είναι απόλυτα δίκαιη και ανταποκρίνεται πλήρως στην πραγματικότητα. Είναι μια απόφαση η οποία δείχνει ότι υπάρχουν δικαστές οι οποίοι με καθαρότητα σκέψης και με ψυχραιμία μπορούν να κρίνουν τις υποθέσεις και να αποδίδουν στον κάθε ένα κατηγορούμενο το μερίδιο που τους αναλογεί.